Όχι, δεν τα τα παπούτσια, ρε Σιμαβίνο. Τα παπούτσια. Μια δήλωση. Βγάλε τα παπούτσια, τα βάλεις αυτό. Κύριε, δηλώνω ότι είμαι έτοιμος για βούτες μεγάλες. Ότι είμαι έτοιμος για βούτες μεγάλες. Και θα κάνω και μια ταράκια. Πολλά, όπως πριν. Διπλό ψαράκι θέλει, διπλό ψαράκι. Δεν είναι καλή. Κοίταξε λίγο, για πάμε το συνεχόμενο. Το συνεχόμενο, πάμε. Κάτι ότι μας πήραν το σκάγια, έλα. Σε μαλάκα. Έλα, σήκω πάνω, πάμε. Βγάλε την μπλούζα. Όχι, δεν την μπλούζα. Όχι, την μπλούζα βγάλε. Έλα, πάμε, έλα. Τώρα καλοκαίρι, τρελό. Κάνε και τα δικά σου. Ναι, ή το πάμε. Λεράκο! Βάλτε μάσκα. Κάτω σταυρό σου κάνε. Τη βάρκα, ρε. Τη βάρκα, άνευε. Να σου πει έφερε τη βάρκα, ρε. Δεν τη βρίσκω. Ας τη βάρκα, άλλη φορά. Άλλη μέρα. Θα Έτσι αφήσουμε. δεν το θέλω αυτό, ρε. Έλα, δεν πειράζει. Έχει βράχια δικά του. Δεν καταλάβεις τι σου λέω. Βούτα. Λοιπόν, Δικό σου. Όλο δικό σου. έλα μέτρα κιόλας, μέτρα. Θα ανοίξει. Όχι έτσι, πάμε. Ρε με την πλάτη ρε Λεράκο. Σήμερα θέλουμε πλάτη σήμερα. Πέσε μία με την πλάτη ρε φίλε. Ας το κάνει κεφάλια από εδώ που την κάνω ωραία. Για πάμε κορώνα. Όχι με τη μάσκα, μην πες με το κεφάλι με τη μάσκα. Βάλει τη μάσκα να πες με το κεφάλι. Πάμε. Θα πονέσει. Όχι, δεν μπορεί να έρθει. Κόσμος έρχεται στο μαγαζί. Έχω κάνει να βγούμε στον Καρχαριομάχο να Έλα κορώνα, κύριε έφυγα, Έλα, πάμε, έλα. Έλα, πού μου υπάρχουν τα πράγματα, να κάνουμε βουτιές εδώ πέρα. Πού τα πράγματα του παιδιού. Έλα και εδώ, ελάτε πίσω άλλη μία. Έτσι, πού τα πράγματα. Πού είναι κάτω, ήταν ωραίο. Τι έχει να δηλώσει ρε κορώνα. Το νερό της θερμοκρασία. Τα πράγματα, η μπάρκα, ανήκω στο ακάτσι, περίμενε. Παίρνει τη βάρκα, περίμενε. Έλα πίσω. Πες ότι μου σκόσεις, παπά, πάρ' το τηλέφωνο πέρα. Νερά. Έλα κοντά μας. Οι μπλούζες μας πουλήσαν είναι φόλα. Αυτό έχω να πω, κοίτα πως είναι πληγίλο. Έλα κοντά μας όπως είσαι βρεμένος με τη μάσκα και κάνει σαράκια κοντά μας. Βούτα τώρα στην κάτω, μεριά. Από κάτω βούτα. Όχι, ανέβα πάλι παραπάνω, ωραία. Πρέπει ποιος είναι αυτός. Κάνε τώρα, κάνε τώρα. Μην εκεί όπως είσαι, μην εκεί. Κοίταξε με τώρα. Άκουσε με. Τι θα κάνεις τώρα.